Αδέσποτη σχεδία. Μια εκπομπή λόγου και μουσικής για το τρίτο πρόγραμμα. Επιμελείται και παρουσιάζει ο Στράτος Στασινός. Για μία ακόμη εκπομπή, η Αδέσποτη σχεδία συνεχίζει τα ταξίδια της στην ελληνική λογοτεχνία, κάνοντας μια στάση πάντα σε ένα βιβλίο. Για συντροφιά επιλέγει μουσικές του κόσμου. Σήμερα η Αδέσποτη σχεδία κάνει μια στάση σε μια από τις πιο πρόσφατες παρουσίες στην ελληνική ποίηση. Ο λόγος για την Εύα Μοδινού. Η πρώτη της ποιητική συλλογή με τίτλο «Στιχομυθία» κυκλοφόρησε το 2001 από τις εκδόσεις Ερυφίλη. Το 2003 από τον ίδιο εκδοτικό οίκο κυκλοφόρησε η δεύτερη ποιητική συλλογή της, «Το κύλο της σιωπής». Από αυτή τη συλλογή θα ακουστούν ποίηματα στη σημερινή εκπομπή. Ποίηση αγωνιούσας ψυχής, θα έλεγα ότι είναι το χαρακτηριστικό γνώρισμα τούτης της συλλογής. Η Εύα Μοδινού κραυγάζει ερωτήματα και αγωνίες και ψιθυρίζει απόκρυφες αλήθειες. Συνθηκολογεί ενίοτε, χωρίς να παραδίδεται, με αισθήματα και συναισθήματα, για να μας παρασύρει έτσι σε ένα παιχνίδι υπαρξιακών αντιπαραθέσεων. Το σημάδι. Υπάρχει ένα μυστικό που μπορούν να στο διδάξουν μόνο οι Άγιοι και οι φωτοσκιές. Υπάρχει μία απόσταση που όσο και αν μετράς κάτω από τις γέφυρες δεν μπορείς να διαβείς. Υπάρχουν δύο ρόδια σκαλωμένα στη βιβλιοθήκη που αδειμονούν. Κάθε που κοιτάζεις τον τοίχο απέναντι ξεκλειδώνει η άβυσσος ένα στόμα και σατενίζει χωρίς το γνώριμο μιας αίσθησης. Σ' αυτούς που πόθησες άφησες μια τρεμάμενη σκιά που ακόμα κρυώνει. Δεν ήταν η τόλμη που σου έλειπε, ήταν εκείνο το σημαδάκι του τοίχου σαν αίμα που σταμάτησε την καρδιά σου. Ήταν που δεν ξέρεις πώς να αγαπήσεις αυτούς που δεν ξέρουν να αγαπούν. Τώρα κάθεσαι χωρίς νοσταλγία απέναντι σε ένα κλειστό παράθυρο και βλέπεις τη θάλασσα. Πάει καιρός που δεν σε καλούν τα πλοία. Πού και πού ακούς ένα θρώισμα μαύρης τριανταφυλλιάς του χειμώνα που απορρόφησε όλον τον έρωτα. Δεν περιμένεις πια. Ή μάλλον περιμένεις πότε θα συγκατανεύσεις σε εκείνο το σημάδι από αίμα.
Μέσα, στον γκρεμισμένο κάστρο, στη λησμοσύνη βυθισμένη, αγναντεύουμε τις μαούνες στο λιμάνι. Τις μαούνες που σέραν την πόλη, τις σημαίες, τις γυναίκες της βρύσης, το δίδυμο κέρας της αμάλθειας. Τις χρυσές μαούνες που σέραν τα σπίτια μας, τους κήπους, τις ψυχές μας από τις παγωμένες τους άκρες. Μέχρι το μέσον της θάλασσας, μέχρι εκεί όπου η μεγάλη ακόνη της σιωπής. Και από εκεί αγναντέψαν τις μικρές ιστορίες, την αστοχία και την επιστροφή. Και από εκεί αγναντέψαν τον καημό, τόσο μακριά πια από το πάθος. Και έπειτα επέστρεψαν ευνίδια με τη βροχή του ψυχοσάββατου, στην πύλη του προφήτη Ηλία, στα καλντερίμια των παιδικών μας χρόνων και στις χαλασμένες επάλξεις των ηρώων. Μα είχαμε αλλάξει τόσο πια. Τα χέρια είχαν γίνει πικρός κισός, στου χρόνου τους αρμούς, ο πόνος άγρια ρίζα χαρουπιάς. Κι είχαν οι ζωές μας γίνει κρατήρες που μάζεψαν τα γκρεμισμένα άστρα θόλων, αργά τα ζύμωσαν μ' οψιδιανό και τέφρα κι έπειτα τ' άκρυψαν στις ρημαγμένες πολεμίστρες. Μα είχαμε αλλάξει τόσο πια. Τροχίζοντας τη λίθινη ακόνη της μεγάλης θάλασσας, χρόνια τελώντας νεκρομαντίες στα όνειρά μας. Μια στενή λωρίδα γης. Ξεμάθαμε να περπατάμε τόσα χρόνια ακίνητη στην καταχνιά και στον ήλιο του μεσημεριού. Τόσα χρόνια πίσω από μια λωρίδα γης που μας χωρίζει από τη θάλασσα, με την ίδια πάντα απορία. Πώς το δροσερό νερό των πηγών γίνεται βάλτος. Και στέκουμε με τη ράχη γεμάτη θράψματα και ψηφιδωτές αφές κοιτάζοντας το στάχι να ψηλώνει, αναπολώντας την ημέρα που χωριστήκαμε από το ποτάμι και καθίσαμε στην ήμερη όχθη να δούμε μια ανθισμένη μυγδαλιά, ένα λευκό τσικνιά. Την ημέρα που θελήσαμε να παγιάσουμε λίγο από την αδιάκοπη ορμή. Σιγά σιγά ακινητήσαμε ολότελα, βρωμήσαμε, παραδοθήκαμε και αρχίσαμε να λησμονούμε. Σιγά σιγά ριζώσανε τα πόδια μας τα έλλη κι ήρθαν ερπετά και φτιάξαν τις φωλιές τους στη σιγουριά του στάσιμου. Άραγε είδαμε την ανθισμένη μυγδαλιά της όχθης, της λίμνης, το λευκό τσικνιά. Σιγά σιγά μας έδεσε η συνήθεια. Τώρα καθόμαστε με το στήθος γεμάτο κτερίσματα, μετρώντας τα πασαλόπικτα χρόνια μας στα βαλτονέρια. Τώρα φοβόμαστε πια τη μεγάλη θάλασσα και δεν θυμόμαστε την εκβολή. Και ακούμε το νερό του ποταμού στα βότσαλα και νοσταλγούμε. Πίσω από μια στενή λωρίδα γης που μας χωρίζει
νοσταλγούμε την πανάρχια κίνηση. Αστοχία. Δεν είναι που δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω. Είναι που δεν ξέρεις πώς να σηκώσεις τα σκουριασμένα σίδερα του ανεκπλήρωτου. Δεν ξέρεις πώς να διασχίσεις τον ωκεανό με το έρμα της αστοχίας τόσων ταξιδιών. Αντίκρι, σε προσμένει μια άλλη γη και εσύ δακρύζεις ανήμπορος με την πλώρη της ψυχής σου να σημαδεύει το πέλαγος. Λες, είναι το χρέος, είναι η απώλεια, είναι η μοίρα που κρατούν τη ζωή μου, ώσπου βυθίζεσαι σε τούτο το αργοκύλισμα που σιγογυρίζει, τρέμοντας στο ακρόγκρεμνο, τρέμοντας πότε θα προσθεθεί στην άρνηση της αγάπης η άρνηση της επιθυμίας. Πότε θα σε κοιτάξουν οι καθρέφτες χωρίς να γυρεύουν πλέον την ήττα σου. Γιατί τότε θα σταθεί μετέωρη η θέλησή σου. Μήλος χωρίς άνεμο, χωρίς νερό, με ένα φύλακα νεκρό, ένα χτυπημένο πουλί στην υγρή του σκαλιέρα, και θα ξέρεις πια πως δεν είναι τα μάτια του έρωτα που άφησες τόσο πίσω, ούτε τα άσπρα κόκαλα της νεκρής που χάθηκαν στο μεγάλο σου ταξίδι. Είναι που δεν μπόρεσες να ζυμώσεις τη στάχτη τόσων γενιών που σούφραζε το στόμα. Είναι που δεν τράβηξες τις προσωπίδες που θαψαν την εικόνα σου. Είναι που η αγάπη άνθησε τόσο εκτεθειμένη και δεν ξέρεις πια πώς να διαβείς τούτο το κόκκινο ποτάμι δίχως όχθη, την καρδιά σου. So
Εστία. Πρώτο. Μπροστά από μία εστία ψάχνεις την ιδανική απόσταση να ταινίσεις το πριν και το ερχόμενο χωρίς να πυρωθείς ή να παγώσεις. Μπροστά από μία εστία πασχίζεις να διασχίσεις του χρόνου σου τη γέφυρα φλεγόμενη και να επιστρέψεις πριν κάψεις τα σκοινιά της προσμονής και ρίχνεις στη φωτιά κεφάλια άγνωστων θηρίων, τα πάθη, ιδρύες φωτός, ελπίδες, την νοσταλγία, βελανιδιά άνεμο φορτωμένη, σπάζοντας γνώριμα και συνήθειες, πλάθοντας επίμονας αγάπη τη συγγνώμη. Δεύτερο. Έστω κι έτσι, μέσα στο βλέμμα της γοργός, να δεις το ευάλωτό σου όριο, να δεις την αυταπάτη και να επιστρέψεις. Έστω κι έτσι, αυξάνοντας το βάρος από την πλευρά του πόνου, να διαβείς τη γέφυρα του χρόνου σου και να γεράσεις. Αρκεί να δεις τη σπαραγμένη σου ζωή από την ιδανική απόσταση, χωρίς να πυρωθείς ή να παγώσεις. Αρκεί να βρεις στα ερειπωμένα ιερά την πίστη, ψύχα θρηματισμένη από τη φυγόκεντρο του πάθους και του στάσιμου. Αρκεί να βρεις μια ιδανική απόσταση στο μαυσολείο των καθυλωμένων χρόνων να αποτυχήσεις το παρόν. Μετέχμιο. Πρώτο. Στου ορίζοντα την άκρη, η πλημμυρίδα του ήλιου, πανίσχυρος μαγνήτης μας τραβούσε. Δεν ξέραμε να πούμε ψευδαίσθηση ήταν ή το όριο του φωτός στα χείλη της αβύσσου. Στο φυλιατρό του σκοταδιού σταθήκαμε. Δεν ξέραμε να πούμε εκείνα που άσπριζαν ήτανε σκορπισμένα οστά. Η χάριβδη κατάπινε βουβές τρεμάμενες ψυχές γοργά. Δεύτερο. Τόσα φεγγάρια που γέμισαν αργά μετρώντας απουσίες. Ποιοι επέστρεψαν, ποιοι λησμονηθήκαν. Τόσα χέρια που χάσαν τη στιγμή τους μετέωρα σ' έναν αποχαιρετισμό. Τόσες οι μαρμάρινες στήλες των νεκρών και η κεραυνόπληκτη κορμή σχισμένη στα δυο. Τόσες οι φωνές, τα τραγούδια, οι ανάσες του έρωτα στα ερειπωμένα κι ούτε μια ηχό. Μονάχα ένα βέλος σε τεντωμένο τόξο του πεπρωμένου η ακαριαία παρουσία.
πολύτιμο ορυκτό. Με ένα κορμί ενέχειρο του παραδείσου εξερευνάς μια χούφτα νύχτας, όπως οι νύμφες των μύθο των λαμπτήρων. Κάτω από την άγρυπνη βουλή του εξερευνάς την κατομοίωσιν εικόνα στα ξαφνιασμένα χνάρια των ψυχών. Μ' αναρχητικά γιατί της Πανσελίνου και ακόρεστα πεινώ, διψώ και θέλω, λησμονημένος στο φως ή τη σκιά. Μονάχα κάτω από τα αρμυρίκια τον ουρανό θυμάσαι, τ' άλλο σώμα, πολύτιμο ορυκτό στο κόσκινο αγγέλων, και υψώνεσαι στα μάτια μιας σάβρας καφετιάς που ετούτη την ανάληψη σαν ένα καθημερινό συμβάν μέσα από τις πέτρες βλέπει. Και το λίγο που ζήσαμε πολύ ήταν, μέσα στη δίψα του καρφωμένου σώματος, μέσα στις κόχες του κρυφού ανεκπλήρωτου. Κι ούτε μια πράξη σοφάρισε ποτέ. Πάντα περίσσευε τον χεριό μας ένα πρόσωπο, μια λία αναπήδηση ορμής στην ακμή του φράγματος. Ίσως γιατί το σώμα, ακόμη καρφωμένο στις κόχες του κρυφού ανεκπλήρωτου. Ακούτε το τρίτο πρόγραμμα και την εκπομπή Αδέσποτη Σχεδία. Σήμερα ακούγονται ποίηματα της Εύας Μοδίνου από τη συλλογή της «Το κύλο της σιωπής».
θερίσματα. Με καίει εκείνο το αγκάλιασμα, εκείνος ο χορός, εκείνο το φιλί, ό,τι δεν πρόλαβα να δώσω. Κλειδώθηκαν στο σώμα τα κτερίσματα και την ψυχή βαρύναν που ακόμη ψάχνει με εκείνο το ψυχανέμισμα της άλλης όχθης να βρει σκιές οικίας μορφής να τις ρωτήσει. Μα οι νεκροί σιωπούν, ίσως γιατί γνωρίζουν πως τίποτα δεν ισοζυγίζει ό,τι για εκείνους προοριζόταν. Ο πόνος άφησε ένα άδειο πουκάμισο έξω στις αυλές μας, κατάλευκο, καρφιτσωμένο στον αέρα, που τόσα χρόνια πασχίζουμε να το φορέσουμε χωρίς να αγκυλωθούμε. Λευκήμη. Πάνω από ένα κανάλι που κόβε, στα δυο το απόβραδο, στάθηκε ο τρελός και ξεστόμησε το κρυμμένο νόημα. Έπειτα έγινε κραυγή και πνίγηκε. Τότε βγήκε η μεθυσμένη γυναίκα και κοίταξε μέσα στη σκοτεινιά τις οικεσίες μας. Δεν αποκρίθηκε. Μόνο έδιωξε τις βάρκες με τα πλατιά της χέρια, έσπρωξε τους αγγέλους βαθιά στη σιωπή των νερών. Ακολουθήσαμε εκείνο το νερό, ρωτώντας που οδηγεί.
κανείς δεν ήξερε να μας πει. Ίσως σε ένα άλλο ποτάμι, ίσως στη θάλασσα, ίσως στα μάτια του αυτόχειρα. Κάποιος είπε ότι περνούσε μέσα από τις Βυζαντινής εκκλησίας στο ιερό, μέσα από τα χέρια της οδηγήτριας, μέσα από το έλεος, περνούσε και γινόταν στάχι χρυσό, μυριστικός καρπός. Ίσως γι' αυτό δεν είδαμε που οδηγούσε. Ποιος ξέρει πως ταξιδεύει το έλεος, από ποια στενά περάσματα, ποιες πύλες, ποιες ακίνητες λίμνες, ποια μαύρα νερά, γίνεται στάχι χρυσό, καρπός μυριστικός. Ιχνογραφία. Έτσι διάβηκε η νιώτη μας. Γοργά περάσματα πουλιών που χαλικώσαν σύννεφα, σμαράγδια της ερήμου, κρίνα, πετροχελίδωνα. Έτσι αφήσαμε τη μνήμη μας, πυροβολείο λησμονημένο, πλάι σε πέτρινα λιοντάρια. Πέρα από εκεί, αγάπη που ονειρεύεσαι τ' άλλο μας σώμα, να κρατάς στο στόμα του την κλωστή του ουρανού, μαρμαθιά από θαύματα στο τεντωμένο νεύρο της πτερούγας. Αγάπη που ονειρεύεσαι τα όνειρά μας, η ανάσα σου άνοιξε χώρο ακέραιο, στα στήθη σου μύρισε μαστίχη και γλυκό νερό, στα στήθη σου το γάλα της παράκλησης και ο ήλιος του σούρουπου. Αγάπη που κοντοστάθηκες έξω από την πόρτα μας και με ένα βλέμμα σου σύντριψε στα είδωλα, σήκωσε την πάχνη της λησμονιάς, τόσα ναυαγισμένα ξύλα στην ακτή, ανάπαψε τα πληγωμένα μας πόδια, τόσοι δρόμοι που μας αρνηθήκαν, σκόρπισε το ψηφιδωτό του φόβου, σκάψε βαθιά μες στην απόσταση. Όμως μη σταματήσεις τα χλωρά μας ξέφωτα. Πέρα από εκεί προχώρησε ως τη θαμένη μας ζωή. Στην ερημιά προχώρησε, στο χαραγμένο χώμα, στη φωτιά. Εκεί δώσε δροσιά και σπόρο.
Προσδοκία. Με ένα ροδάκινο οργώνει στον ουρανό, πάνω από τις σπηλιές των νησιών, αλαβάστρινες επιθυμίες, παραλυρήματα στην ανατολή της σελήνης. Στις γερασμένες μορφές του έρωτα, το έρμα της αναμονής, δίχτυ σχισμένο από το σούρουπο. Αλλιώτικη η αφή όταν πια δεν μπορείς να αγγίξεις. Αλλιώτικη η πείνα όταν δεν περιμένεις πια. Αλλιώτικη η αγάπη όταν δεν έχεις σώμα. Στο ακροτήρι της μνήμης σπούν φάσματα πόθων και λύνεις πια την προσδοκία, ένα σκηνή που δεν έδεσε ποτέ τίποτα, ένα σκηνή μετέωρο, έρμεο της φουσκονέριας. Ως το τέλος έγειρα το μάγουλο στο δρόμο του χιονιού, θερμό της προσμονής, μες στη λευκή πλαγιά έγειρα την καρδιά να σβήσω. Σιγά σιγά με φάσκιωσε η ανασεμιά του πάγου, τα χανάρια τα βαθιά των ελαπιών, του έλατου η χλωρή σιωπή στο σούρουπο. Όταν σηκώθηκα είχαν περάσει χρόνια, είχαν σιγήσει τα τύμπανα της φωτιάς, τόσες αφές του έρωτα θαμμένες. Όταν σηκώθηκα, κορμί πελεκυμένη, έρημα τάσια της σκιάς, είδωλα της μεγάλης σου πηγής. Τότε ξεχύθηκαν οι πέρδικες με δυνατά φτερά και έγειρε ο ήλιος στην άκρη των κραυγών τους. Γοργά σκοτίνιασε ο δρόμος του χιονιού. Γοργά με λησμονήσαν οικοί, φίλοι, αγαπημένοι. Το μόνο που στάθηκε στο πλάι μου ως το τέλος ήταν η τρυφερή μικρή φωνή ενός πίνου. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. Tanta sangre que se llevó el río,
Yo vengo a ofrecer mi corazón. No será tan fácil, ya sé qué pasa. No será tan simple como pensaba, como abrir el pecho y sacar el alma. Una cuchillada de amor. Luna de los pobres siempre abierta. Yo vengo a ofrecer mi corazón como un documento inalterable. Yo vengo a ofrecer mi corazón. Uniré las puntas de un mismo lazo y me iré tranquila, me iré despacio y te daré todo y me darás algo, algo que me alivie un poco más. Cuando no haya nadie cerca o lejos, yo vengo a ofrecer mi corazón. Cuando los satélites no alcancen, yo vengo a ofrecer mi corazón. Νικημένη από ένα πουλί. Νικημένη από ένα πουλί, στην άκρη της θάλασσας, ελευθέρωσα τους θανάτους των σπλάχνων, με μια λύπη ολέθρου επικείμενου στα δάμαστα μάτια. Είδα τ' άλλο μου πρόσωπο, τάχρονα, φως νερού, φως των βράχων, κι είδα τ' άλλο σου φως, το ασύλληπτο, απαστράπτουσα γέφυρα αιώνων, κι ψωθήκαν λευκόπυργα κύματα των μοχλό των ονείρων χτυπώντας και τρεμόπαιξαν στις ψυχής την ανάκλαση διαρριγμένες μορφές της αγάπης. Νικημένη απ' ένα πουλί αναζήτησα τη στιγμή των χεριών σου και συνάντησα τις γωνίες του φόβου μου μες στην κόψη του κόσμου και συνάντησα τη μορφή την αθέατη στην καμπύλη του χρόνου, νικημένη στην άκρη της θάλασσας.
μια σταλαγματιά. Θεέ μου, δέξου τη θηλιά του κρεμασμένου στη μέση του πελάγους, τις ακονισμένες μας αισθήσεις στη μέση της θύελας, τα μάτια που σκύρτησαν στην κρατεή θάλασσα, την ακοή που τρόχισε εκείνη η σταγόνα αίματος όταν ακύρωσε το ηλιοβασίλεμα. Δέξου τις πτυχές των λογισμών που γύρεψαν μιαν άκρη σου, πολύτιμα πετράδια που ανύποπτοι συλλέξαμε. Συγχώρεσέ μας που θελήσαμε να εξερευνήσουμε το βαθύ πηγάδι μας, σαν να μην οφείλαμε τα λύτρα των ειδονών. Ευλόγησε την προσμονή μας, την παιδιάστικη που ακόμη κονταροχτυπιέται με τη βόρεια ακμή της παρουσίας σου. Ήμαρτον για ό,τι ανυποχώρητο επέβαλε ο τρόμος, για το αγκάθι κι όχι η ουσία του άνθους. Ήμαρτον για το χάος που επιδιώξαμε για να ισορροπήσουμε το άλλο χάος του πόνου. Μην αποστρέφεις το πρόσωπό σου από την ακόρεστη πείνα για ένα παράδεισο ολότελα δικό μας. Άσε μας να γύρομαι στο προσκεφάλι μιας φιλοσιάς όπου ψιθύρισες ένα όνομα και από τότε μας ταξιδεύει χωρίς να νιώθουμε το βάρος της ύπαρξης. Άσε μας να γύρομαι στο θρώισμα μιας ματιάς σου κι ας μην είναι αρκετά τα μάτια της ψυχής μας όταν διαχέεις τη χάρη. Απόθεσέ μας στην άρμη της ευλογίας σου. Λύσε το παράδερμα των χεριών μας στο άρωμα των βουνών. Δώσε μας καρδιά ισχυρή στο ποδοβολητό των επίορκων. Διατήρησε τη μέθη και την ενάργειά μας, γιατί είμαστε τόσο μαγεμένοι που το νους μήτε οι αισθήσεις μας αρκούν. Πάρε, Θεέ μου, μια σταλαγματιά από τούτη τη μέθεξη και χύσε την σε μια κούπα να μας κερνάς, όταν ναυαγοί και αυτόχειρες παγιδευμένοι στο σκοτεινό πέρασμα μιας τυφλής στιγμής θα διαβαίνουμε τούτον τον κόσμο χωρίς να βλέπουμε το θαύμα. Με σκέπασε σκιά την ώρα που γαλήνευα σε κρίνη. Αντίκρι, το πουλί διάλαγε σπόρους στο νιοσκαμένο χώμα. Κλειστές πτερούγες, πανάλαφρες οι αισθήσεις του. Τι κάβους πρέπει να λύσει η ψυχή στον θάνατο.
Ευχαριστώ θερμός το φίλο μουσικό Γιάννη Οικονόμου για τη φροντίδα του στην παραγωγή της εκπομπής. Ήταν η Αδέσποτη Σχεδία. Μια εκπομπή λόγου και μουσικής για το τρίτο πρόγραμμα. Σήμερα ακούστηκαν ποίηματα της Εύας Μοδινού από τη συλλογή της «Το κύλο της σιωπής». Λογοτεχνικές και μουσικές επιλογές, παρουσίαση Στράτος Στασινός.